είναι ουσιαστικά το ότι οι υπόλοιπες ορθόδοξες εκκλησίες δεν έχουν σταθεί στο πλευρό μιας εκκλησίας σε ένα παλέφατο πατριαρχείο που ουσιαστικά αυτή τη στιγμή, καλός ή κακός, δέχεται έναν πόλεμο. Κοιτάξτε, επειδή στην Αφρική μιλάμε πάρα πολύ απλά και για να μπορέσω να βοηθήσω τους Αφρικανούς αδελφούς μας να κατανοήσουν το τι σημαίνει η σπίδηση, που δεν μπορούν να το κατανοήσουν, το τι σημαίνει αυτός ο πόλεμος που δεχόμαστε, ανέφερα απλά περιστατικά, το ίδιο θα κάνω και εδώ. Το κάθε πατριαρχείο έχει τον δικό του χώρο στον οποίο βρίσκεται και δεν μπορούμε εμείς σαν Ελλάδα να πάμε στη Ρωσία ή το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας να έρθει στην Εκκλησία της Ελλάδος και να δημιουργήσει διάφορα δικούς του χώρους λατρείας χωρίς την άδεια του εκάστοτε έτσι, και του Αρχιεπισκόπου Αθηνών, το ίδιο και σε όλες τις εκκλησίες. Αυτή τη στιγμή, μετά την αναγνώριση που έκανε το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας στην Εκκλησία της Ουκρανίας, αυτομάτως, ενώ μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν όλα καλά και ενώ μέχρι εκείνη τη στιγμή το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας έδινε τα φώτα στους Αφρικανούς και αφού μέχρι εκείνη τη στιγμή το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας δεν είχε κάνει κανένα λάθος και αφού μέχρι εκείνη τη στιγμή οι ναοί που είχαμε ήταν μια χαρά ναοί, η μόρφωση που προσφέραμε ήταν μια χαρά, και αυτά τα αναφέρω γιατί ουσιαστικά είναι από αυτά τα οποία μας κατηγορούν αυτή τη στιγμή οι Ρώσοι. Δηλαδή μέχρι τότε όλα αυτά δεν υπήρχαν και ξαφνικά αποφασίζουν και δημιουργούν μια εξαρχία με έναν επίσκοπο που έχει υπηρετήσει στο έδαφος του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας, βρισκόταν στην Αίγυπτο με την ευλογία του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας ως εκπρόσωπος του Πατριαρχείου Μόσχας. Ξέρει πολύ καλά τι σημαίνει όλο αυτό το πράγμα και δημιουργούν αυτή την εξαρχία και ουσιαστικά κατεβαίνουν στην Αφρική και δυστυχώς, και αυτό το λέω μπορούν να το ερευνήσουν ο κάθε ένας από μόνος του και να δουν πού είναι η αλήθεια, οι πρώτοι ιερείς που πήρανε ήταν οι ιερείς που είχαν καθαιρεθεί. Δεν μιλάμε ότι καθαιρέθηκαν μετά για αυτό το οποίο έκαναν. Ήταν ήδη καθιερωμένοι οι ιερείς από το δικό μας, από τους επισκόπους και το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, για λόγους κανονικούς. Αυτούς τους ιερείς πήρανε πρώτα. Αυτή ήταν η πρώτη τους μαγιά. Και αυτοί μετά ουσιαστικά τι τους έλεγαν? Εσάς ο επίσκοπός σας δίνει $200, εμείς σας δίνουμε 500. Αυτό δηλαδή από μία εκκλησία που οι περισσότεροι από εμάς την έχουμε πολύ ψηλά και ότι είναι από τις εκκλησίες που κρατούν την παράδοση και ότι είναι από τις εκκλησίες που κρατούν έτσι το λαύρο της Ορθοδοξίας σωστά, πώς ερμηνεύεται? Δεν είναι μία συμμονία αυτό το πράγμα? Δεν είναι μία εξαγορά συνειδήσεων? Ουσιαστικά λένε αυτοί ότι οι ιερείς της Αφρικής ζήτησαν από μόνοι τους να ενταχθούν στο Πατριαρχείο της Μόσχας γιατί δεν συμφώνησαν με την εκκλησία, με την αναγνώριση της Εκκλησίας της Ουκρανίας. Φαντάζομαι δεν γνωρίζει κανείς το θέμα εκεί. Δεν ξέρουν πού είναι η Ουκρανία, πού είναι η Ρωσία, πού είναι τα Ιεροσόλυμα. Απλά οι άνθρωποι, έτσι, παρασυρώμενοι από τους δικούς τους ιερείς, από αυτούς που είχαν καθαριθεί, πήγαν και τους είπαν: κοιτάξτε να δείτε, αυτό σας δίνει $200, εμείς η Εκκλησία της Ρωσίας θα δίνει $500. Και εννοείται ότι οι άνθρωποι, τουλάχιστον αυτοί οι οποίοι ουσιαστικά είχαν μέσα τους πρόβλημα, πήγαν στην Εκκλησία της Ρωσίας. Ουσιαστικά η Εκκλησία της Ρωσίας μας βοήθησε, να ξέρετε. Είμαστε ευγνώμονες. Γιατί ξεκαθάρισε η ήρα από το στάρι. Όσοι ιερείς έχουν φύγει, από όπου έχουν φύγει προβληματικές καταστάσεις. Και δεν το λέω για να δικαιολογηθώ. Μιλάω και για μένα προσωπικά. Από εμάς, από την Νότια Μαδαγασκάρ, έχουν φύγει 3 ιερείς. Ο ένας ουσιαστικά έχει κλέψει χρήματα από την Επισκοπή και για να μην αναγκάσω εγώ να πήγε με την Εκκλησία της Ρωσίας, ο άλλος ουσιαστικά είχε βιάσει ένα 12χρονο παιδί, οπότε έπρεπε να καθαιρεθεί και για να μην έχει καθαιρεθεί ο άνθρωπος, έτσι, απλά πήγε στην Εκκλησία της Ρωσίας και ο τρίτος για κάτι αντίστοιχο, δεν θέλω να το αναφέρω. Λοιπόν,
3 προβληματικές καταστάσεις, 3 ιερείς ουσιαστικά που ήξεραν ποιο θα είναι το μέλλον τους μέσα στη δική μας την Ορθόδοξη Εκκλησία, βρήκαν καταφύγιο στην Εκκλησία της Ρωσίας. Αυτό που είναι το θαυμαστό, ας πούμε, το ότι ο κόσμος δεν τους ακολουθεί, γιατί ξέρει το ποιόν αυτών των ιερέων. Απλά οι Ρώσοι σχηματίζουν εντυπώσεις με φωτογραφίες, χωρίς να είναι και αληθινές οι περισσότερες. Προσπαθούν ουσιαστικά να κάνουν όλο αυτό το πράγμα, να δώσουν εξωτερικές εντυπώσεις, γιατί σε αυτό στέκονται. Δεν στέκονται στην ουσία, στέκονται στον τύπο. Έτσι, σαν τους Φαρισαίους, υποκρισία. Αλλά η ουσία κάπου αλλού, μην κρίνουμε κατόψη, αλλά τη δικαία κρίση. Και όλο αυτό γενικότερα δημιουργεί μια εντύπωση ουσιαστικά το ότι ναι, υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Επαναλαμβάνω όμως, όλες αυτές οι εκκλησίες και οι προκαθήμενοι των εκκλησιών που έχουν κάποια ερωτηματικά μέσα τους. Ότι ίσως δεν ήταν σωστό αυτό το οποίο έπραξε το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Στην Ουκρανία. Στην Ουκρανία. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν βγαίνουν να πούν το ίδιο για την Εκκλησία της Ρωσίας. Δηλαδή, πώς γίνεται να δικαιολογούμε την εισπίδηση της Εκκλησίας της Ρωσίας στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας. Δηλαδή, άσχετα αν συμφωνώ ή διαφωνώ με την απόφαση του Οικουμενικού Πατριαρχείου, αυτό εδώ πέρα στην προκειμένη περίπτωση είναι κάτι το οποίο. Κοιτάξτε, αν για τα δικά τους, για τις δικές τους τις αντιλήψεις, πεποιθήσεις, δεν ξέρω πώς να το πω, όντως είναι αντικανονικό όλο αυτό το οποίο έγινε και το έχουν δικαιολογήσει μέσα τους ως αντικανονικό, το ίδιο αντικανονικό δεν είναι και αυτό που κάνει η Εκκλησία της Ρωσίας. Εμένα με προβληματίζει το γεγονός ότι κανείς από αυτούς δεν έχει βγει να πει κάτι. Ούτε η Εκκλησία των Ιεροσολύμων, ούτε η Εκκλησία της Αλβανίας, ούτε η Εκκλησία της Σερβίας, ούτε η Εκκλησία της Βουλγαρίας, ούτε η Εκκλησία της Γεωργίας. Κανείς. Για ποιο λόγο αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή αυτό που κάνει η Εκκλησία της Ρωσίας, δεν είναι αντικανονικό απέναντι στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας? Για ποιο λόγο υπάρχει μία σιωπή αυτή τη στιγμή? Δηλαδή είναι κάτι προσωπικό για εμάς? Σε μία συνέντευξη που είχε δώσει ο Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας, τον οποίον όλοι το σεβόμαστε. Θυμάμαι μία συνέντευξη του, στην οποία είχε αναφέρει το εξής. Τον είχε ρωτήσει ο δημοσιογράφος, ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που συναντήσατε μέσα στην πορεία σας? Και είχε πει τότε η εισπίδηση των άλλων εκκλησιών. Οι Σέρβοι που είχαν πάει στην αρχή στην Αλβανία, οι Ρουμάνοι, και είχε κάνει αυτή την αναφορά. Αυτή τη στιγμή το ίδιο δεν περνούμε κι εμείς? Αν για την Εκκλησία της Αλβανίας και για τον προκαθήμενό της ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματά του που συνείδησε, πολλές φορές ξέρουμε ότι κινδύνευσε ακόμη και η ζωή του. Και ως μεγαλύτερο πρόβλημα αναφέρει όχι το ότι κινδύνευσε να χάσει τη ζωή του, αλλά κινδύνευσε από τις υπόλοιπες εκκλησίες. Και ποιο λόγο αυτή τη στιγμή να μην βγούμε να πούμε κάτι, ότι αυτό που κάνει η Εκκλησία της Ρωσίας απέναντι στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας και με τον τρόπο τον οποίο κάνει? Έτσι, παραλαμβάνω ότι παίρνει ιερείς που έχουν καθαιρεθεί, παίρνει ιερείς που έχουν αυτοχειροτονηθεί. Αν είναι άκυρες αυτές οι χειροτονίες των Ουκρανών, ας πούμε, εμείς που έχουμε αυτοχειροτονημένους και καθιερωμένους ιερείς και αυτοί μην λειτουργούν κανονικά, δηλαδή είναι κάτι που με έχει προβληματίσει προσωπικά. Με έχει προβληματίσει και δεν ξέρω δηλαδή αν τελικά υπάρχουν άλλου είδους συμφέροντα. Φαίνεται ότι η Εκκλησία είναι μία και όλοι ξέρουμε, τουλάχιστον οι επίσκοποι, νομίζω, από κανόνες της Εκκλησίας. Πολλές φορές δυστυχώς μέσα στην Εκκλησία κοιτάζουμε το προσωπικό μας συμφέρον. Ακόμα και μία Εκκλησία και ένας προκαθήμενος κοιτάζει το προσωπικό του συμφέρον και όχι την αλήθεια.
Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Πώς μπορούμε μετά να μιλήσουμε απέναντι στους ανθρώπους? Ξέρετε, εκεί στη Μαδαγασκάρη με ρώτησαν, ας πούμε, όταν μιλούσε στους ανθρώπους, λέει, μα Ορθόδοξοι δεν είναι αυτοί? Δηλαδή, σου λέει, μα είσαστε Ορθόδοξοι και τσακώνεστε? Όλοι αυτοί που στηρίζουν αυτό το πράγμα. Στη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτή η πολυφωνία. Μέσα σε ένα κράτος είναι καθολική. Τέρμα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, φαντάζομαι. Δηλαδή, πολλές φορές κατηγορούμε τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, μιλάμε για την Παπική Εκκλησία, όπως ας πούμε, και αυτό που κάνει η Εκκλησία της Ρωσίας τι είναι? Είναι καλύτερο? Η συμπεριφορά της δηλαδή? Είναι πάρα πολύ χειρότερο, θεωρώ. Επομένως, δεν ξέρω και κατά πόσο, ας πούμε, τελικά υπάρχει αυτή η συμπόνια. Αν υπάρχει αυτή η εσφλαχνία, αν υπάρχει το φιλάδελφο. Πώς θα βγω να κάνω μετά κήρυγμα απέναντι σε έναν συνάνθρωπό μου? Όταν, επαναλαμβάνω, αυτοί οι άνθρωποι ρωτούν και τους λέω, κοιτάξτε να δείτε. Θα πω ένα παράδειγμα που χρησιμοποίησα εκεί για να το καταλάβουν οι άνθρωποι. Λέω ότι εσύ έχεις ένα χωράφι. Το χωράφι αυτό το καλλιεργείς εσύ. Μπορεί να έρθει ο γείτονάς σου και να σου πει, επειδή είμαι γείτονάς σου, το χωράφι αυτό γίνεται δικό μου? Όχι. Μπορεί, ας πούμε. Και δεν είναι και γείτονάς σου. Μπορεί, ας πούμε, με τη γυναίκα σου να κοιμηθεί ο αδελφός σου, επειδή είναι αδελφός σου. Και απάντησε, δεν λέει, θα τον σκοτώσουμε. Δηλαδή, απλά πραγματάκια. Πάρα πολύ απλά πραγματάκια. Νομίζω ότι μέσα στον χώρο της Εκκλησίας ο κάθε ένας από εμάς έχει, ας πούμε, γίνει παντογνώστης και μπορούμε να κρίνουμε τους πάντες και τα πάντα. Ξέρετε, είναι πάρα πολύ όμορφο να πηγαίνουμε στη θέση του άλλου. Να μην στεκόμαστε στη δική μας την πλευρά. Να πάμε στη θέση του άλλου. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα, γιατί όταν προσπαθείς να πας στη θέση του άλλου, να αισθανθείς πώς αισθάνεται ο άλλος, τι βιώνει ο άλλος, τι λογισμούς μπορεί να κάνει ο άλλος, τότε μόνο μπορείς να βοηθήσεις πραγματικά. Όταν σκέφτεσαι μόνο το δικό σου το συμφέρον, μόνο τον εαυτό σου, όταν σκέφτεσαι όλα αυτά τα πράγματα, λες, είμαι μέσα σε μια ασφάλεια, είμαι μια χαρά, δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα. Είμαι στη χώρα μου, έχω τα χρήματά μου, έχω τις δόξες μου, περνάω μια χαρά. Εγώ περιμένω να δω αν ποτέ αυτός ο έξαρχος ανέβει πάνω σε μία βοηδάμαξα που μπορεί και να το κάνει το πράγμα. Έτσι, να πάει να λειτουργεί μέσα σε μία χειροκαλύβα. Όλοι ξέρουμε τη μεγαλοπρέπεια την οποία έχει η συγκεκριμένη εκκλησία. Γιατί εμείς έτσι ξεκινήσαμε, πρώτοι Ιεραπόστολοι, κάτω από τη σκιά ενός δέντρου. Και έτσι συνεχίζουμε. Έτσι δημιουργούμε ναούς. Δεν δημιουργήσαμε ποτέ ένα μεγαλοπρεπέστατο ναό για να κάνουμε έναν επίσκοπο. Ο επίσκοπος, το ράσο που φορούσε, το στιχάρι που φορούσε, γινόταν καφέ. Και γίνεται καφέ από το χώμα και τη λάσπη που θα λειτουργήσει. Ούτε έχουμε 10 υπηρέτες δίπλα μας. Είναι κάποια πραγματάκια τα οποία νομίζω χρειάζεται καλή διάθεση για να μπορέσουμε να τα καταλάβουμε και να τα κατανοήσουμε. Και πραγματικά μέσα μας να σκεφτούμε ότι ίσως να μην τα ξέρουμε όλα.